εκπληκτικό γκολ και αυτό από Μυρ. Εξαιρετική και η παλιά από το Μέουρερ. Καλό κράτημα. Ανοίγεται αριστερά ο Μυρ, τον βλέπει. Κρατήθηκε εκεί ο Μυρ για να αποφύγει το offside. Μπαίνει πλάγια στην περιοχή και κάνει το 3-0. Εκπληκτικό γκολ και αυτό από Μυρ. Εξαιρετική και η παλιά από το Μέουρερ. Η διαγώνια μπήκε. Κρατάει μπάλα ο Μυρ. Για να δούμε την επιλογή του. Κάνει πάσα εξαιρετική στην περιοχή. Ο Μαντσίνη, το γύρισμα. Δημήτρη, να ξεκινήσουν οι ποδοσφαιριστές στο παιχνίδι με διάθεση να πιέσουν ψηλά, να δημιουργήσουν ευκαιρίες. Είχαν τις δύο πρώτες. Προσπάθεια του Μέρ που σεντράρει στην περιοχή, επικίνδυνα ο Ο Μυρ έρχεται να κερδίσει εκμεταλλευόμενος εκεί το γλίστριμα του Κονσεϊσάο που έχασε έδαφος και χρόνο με την μπάλα εκεί. Ο Μυρ με αντίπαλο στη συνέχεια τον Στεβάνοβιτς και μόνος αλλά κράτησε την κατοχή χωρίς στήριγμα. Ο Κούτσακος τώρα κλείστηκε πίσω για Ρώσα, ξανά ο Μυρ. Έστειλε μπάλα στην περιοχή. Βλέπω κινητικότητα στον πάγκο της ομάδας του ΑΠΟΕΛ. Ναι, ο Νάνου θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, ο Λαγίκα θα περάσει στη θέση του. Σε λίγο όλα αυτά για την ώρα κράτησε μπάλα. Παρέμβαση από τον Μυρ. Δεν επέτρεψε να φτάσει μπάλα στον Κονσεϊσάο. Απέφυγε στη Μοιράζει για τον Μέρ, ο οποίος απέφυγε το Χρυσοστόμου και άφησε για τον Μαρκίνιο. Μπρούνο πέταξε για τον Άντερσον, ο οποίος κατέβασε για τον Ντραγομίρ. Μέρ. Πέπε άνοιξε για τον Κίνα. Με δυναμικά να παραχωρήσει πλάγιο. Ευθέρωσε για τον Μέρ, ποιος θέλει να εκμεταλλευτεί το χώρο που βρίσκει μπροστά του. Ανοίγει για τον Μαρκίνιο. Ο Λαγίγκα. πλησιάσει την περιοχή. Πάσα τελικά για τον Μυρ. Παλιά του στην περιοχή. Ευκαιρία. Δυο παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Καλσιό. Πάσα για τον Μυρ στην περιοχή. Το γύρισμα ο Λαγίγκα δεν μπόρεσε. Ματίας στο μάτι. Για επιθετική πρωτοβουλία στο ΑΠΟΕΛ. Με καταγωγή από τον Παραλίμνη. Ο Σλοβαίνος, ο Γκοζάρ, έστειλε την μπάλα προς τα πίσω. Επανήλθε με Μυρ το ΑΠΟΕΛ και κερδίζει φάουλ. Οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ και ανεβαίνουν στο γήπεδο. Βιτορ Μυρ έβαλε καλό μπλοκ εκεί. Ψάχνει και βρίσκει τον Μυρ. Κατεβάζει ωραία ο Μυρ. Πιέζεται, κρατάει, πατάει περιοχή. Θα γυρίσει στον Τράτσιτς. Θα πάει από Καρσία. Η ΑΕΛ μπήκε δυνατά σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Πίεσε και κατάφερε να φτάσει στον κόλ της εμφάνισης. Βρίσκει στήριγμα στον Μέρ που προωθεί στην ευθεία για τον Πορτογάλο striker. Μέρ.